Λοιπόν, τα μπισκότα του Ορφέα. Θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια νυφάδες βρώμης, 150 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα, μισό κουταλάκι baking powder, μισό κουταλάκι μαγειρική σόδα, 1 τέταρτο κουταλάκι αλάτι, 125 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο, 70 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, 55 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 1 κουταλιά golden syrup, 1 μεγάλο αυγό, 1 βανίλια και 100 γραμμάρια chocolate chips. Τα μπισκότα είναι πάνω απλά, πάρα πολλά εύκολα, πάρα πολλά απλά. Είπα σας ότι ήθελα να δημιουργήσω ένα μπισκότο το οποίο να έχει βρώμη μέσα για να είναι πιο καλή για τα μωρά, διότι λέω σας, τότε τα μπισκότα θα γίνουν ανάρπαστα ανάμεσα στα νεαρά άτομα, αλλά και στους μεγάλους. Επίσης να σας πω ότι τούτα τα μπισκότα μπορείτε να τα διαφοροποιήσετε και να βάλετε μέσα καρύδια π.χ. ας πούμε, να αφήσετε τα chocolate chips και θα γίνουν φανταστικά. Λοιπόν, θα ανακατέψω τη βρώμη μαζί με το αλεύρι μου, το δαμέ. Θα βάλω baking powder. Θα φτιάξουμε 18 μπισκότα περίπου και τούτα τα μπισκότα εμένα αρέσκει να τα κάνω λίγο πιο μεγάλα από τα κλασικά chocolate chip cookies και θα σας δείξω αμέσως πώς. Επίσης, αν έχετε φάει αμερικάνικα μπισκότα, τα αμερικάνικα μπισκότα είναι έτσι μαστιχωτά. Ήθελα λοιπόν να δημιουργήσω ένα μπισκότο το οποίο να είναι έτσι μαστιχωτό. Στις αμερικάνικες συνταγές για να το κάνουν το πράγμα, όπως σας είπα, χρησιμοποιούν corn syrup. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε golden syrup όμως, γιατί στην Κύπρο, τουλάχιστον τώρα που πάω εγώ, δεν βρίσκουμε, δεν υπάρχει το corn syrup. Λοιπόν, θα χτυπήσω στο μίξερ μου το βούτυρο μαζί με τη ζάχαρη την κρυσταλλική, τη ζάχαρη καστανή, τη βανίλια και το αλάτι. Να τα δούμε. Τα cookies είναι μια πολλά εύκολη υπόθεση και είναι πάρα πολλά εύκολο να τα κάνετε σπίτι σας, ειδικά με τη βοήθεια ενός μίξερ, γίνονται στο πίκερ και φτιάχνουν έτσι ζεστά από το φούρνο. Είμαι σίγουρη αν ο Ορφέας εδώ και μας δίνει το ζεστό βερσιόν, ήταν να μην είδαμε, ήταν να το φιλοξενήσω εγώ δαμέ. Και το αλάτι. Βανίλια. Όταν χτυπήσουμε το βούτυρο με τη ζάχαρη και έτσι αφρατέψει και γίνει έτσι ωραίο μαλακό, έχω δαμε έναν αυγό. Θα βάλω το αυγό μου και θα βάλω και το golden syrup. Τούτον είναι, βρίσκουμε το έτοιμο στις υπεραγορές, λέει golden syrup και θα βάλω μία κουταλιά. Για να είναι ευκολία, τσινό που κάνω πολλές φορές, για να φγαίνει εύκολα από το κουτάλι μου, έχω δαμέ λίγο λάδι που χρησιμοποίησα για τις τορτίγες, βουτώ το κουτάλι μου σε λάδι, βάλω το σιρόπι μου, και μετά είναι εύκολο να το βάλω μες στο μείγμα μου και πάω στο μίξερ μου χωρίς να έχει τίποτε μες στο κουτάλι και θα βάλω και το αυγό μου. Λοιπόν, μετά να βάλω το αλεύρι, να χαμηλώσω το μίξερ μου και θα βάλω το αλεύρι με τη βρώμη. Τέλος, τα chocolate chips. Μπορείτε να βάλετε, τούτα είναι chocolate chips σκούρα σοκολάτας. Μπορείτε να βάλετε τη σοκολάτα γάλακτος, αν θέλετε. Και όπως σας είπα, μπορείτε να προσθέσετε καρύδια, ξηρούς καρπούς, αμύγδαλα, σταφίδες. Ό,τι επιθυμεί η ψυχή σας μπορείτε να κάνετε. Τελειώσαμε. Λοιπόν, επειδή το μείγμα τώρα έχει μέσα βρώμη,
Μπορεί στην αρχή να σας φανεί ότι είναι δύσκολο να το χειριστείτε, δεν ξέρω εγώ. Άμα το αφήσετε να σταθεί λίγη ώρα, ή αν θέλετε βάρτε το λίγη ώρα μέσα στο ψυγείο, δεν υπάρχει πρόβλημα, θα μπορείτε να το χειριστείτε μια χαρά, να σφίξει τούτο το μείγμα. Τούτα τα μπισκότα δεν είναι μπισκότα όπως τα άλλα που κάναμε, τα chocolate chip, τα οποία αφήνουμε έτσι στρογγυλά και απλώνουμε στο φούρνο, και τούτα θα απλώσουμε στο φούρνο, αλλά πρέπει να τα βοηθήσουμε λίγο. Επίσης, όταν κάνω chocolate chip cookies, εγώ χρησιμοποιώ τούτο το gadget, το οποίο είναι το μικρό όμως. Για τα συγκεκριμένα όμως είναι να χρησιμοποιήσω τούτο που βλέπετε λίγο πιο μεγάλο. Έχω πολλά sizes. Λοιπόν, να πιάσω έτσι μια... Εσείς αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα κουτάλι. Το μείγμα μου. Θα το βάλω πάνω, θα το κάνω έτσι μια μπάλα. Είπα θα σας δυσκολεύει, αφήστε το λίγο ώρα. Και θα το πατήσω λίγο με τα χέρια μου. Λίγο, όχι πολλά. Η βρώμη έχει την ιδιότητα ότι είναι να τραβήσει το μείγμα και να γίνει έτσι πιο σφιχτό το μείγμα μου. Πατώ το έτσι λίγο κάτω. Επίσης να σας πω ότι με το συγκεκριμένη συνταγή μπορείτε να δημιουργήσετε και τεράστια cookies. Δηλαδή να πιάσετε ας πούμε διπλάσια ποσότητα και να κάνετε ακόμα πιο μεγάλα cookies. Αν θέλετε να εντυπωσιάσετε ας πούμε μικρούς, μπορείτε να κάνετε πιο μεγάλο. Λοιπόν, να το βάλω και το μες στη μέση. Αν δεν έχετε τον ντομάτι σιλικόνης, θα βάλετε αντικολλητικό χαρτί και θα τα βάλετε σε απόσταση, γιατί να ανοίξουν. Θα ανοίξουν τόσο εύκολα όσο να ανοίγουν τα άλλα, αλλά θα ανοίξουν και αυτά και θα γίνει ένα πολύ ωραίο μπισκότο. Θέλει στους 180 βαθμούς στον αέρα και το ωραίο με τώρα τα μπισκότα είναι ότι δεν χρειάζεται να τα βάλετε στο ψυγείο. Τα άλλα τα μπισκότα χρειάζεται να μπουν στο ψυγείο μισή ώρα πριν τα ψήσετε. Τούτα έτσι όπως είναι να τα βάλετε μέσα στο φούρνο και μπορείτε να απολαύσετε ζεστό μπισκότο. Τέλεια που είναι. Το λέει και ο Ορφέας. Ωραία. 175 βαθμούς στον αέρα, 10 λεπτά. Μου σκομύρισε ο τόπος cookies. Δείτε τα τι ωραία που είναι. Λοιπόν, μη γελαστείτε να τα αφήσετε παραπάνω από 10 λεπτά. Δεν χρειάζονται παραπάνω από 10 λεπτά μες στο φούρνο. Μπορείτε να τα φύγετε λίγο λιγότερο να θέλετε και να έχετε υπόψη σας ότι μόλις βγάλετε cookies που μέσα στο φούρνο είναι τελείως μαλακά και σαν τα άψητα. Πρέπει να τα αφήσετε λίγο ώρα έτσι να κάτσουν 5-6 λεπτά και μετά να τα μεταφέρετε σε μια σχάρα για να κρυώσουν. Ενώ κρυώνουν τα cookies να στερεοποιηθούν, να γίνουν πιο σφιχτά. Τώρα είναι πάρα πολλά μαλακά. Εγώ έχω τούτο το φκιαρούι τέλος πάντων, το οποίο μπορώ να πιάσω τα μπισκότα έτσι και να τα μεταφέρω πάνω στη σχάρα μου για να κρυώσω. Βλέπετε πόσο μαλακά είναι, ούτε καν μπορώ να τα πιάσω τώρα. Σε λίγη ώρα όμως να δείτε ότι θα είναι μια χαρά. Επίσης, αν θέλετε έτσι πιο στρογγυλό σχήμα, θεωρείτε κάνω το έτσι πολλά νωρίς τώρα, έμπρεπε το κάνω να τα φύγω γιατί είναι κρίμα χαλότα. Αν θέλετε έτσι ένα πιο στρογγυλό σχήμα, μπορείτε να πιάσετε ένα στρογγυλό κουπ. Πατ που κοφκούν μπισκότα και να τα κουνήσετε λίγο μέσα στο στρογγυλό για να γίνουν απόλυτα στρογγυλά. Εγώ έτσι θα το κάνω τώρα, να τα αφήσω απλώς να σταθούν μια μεριά για να μπορέσω να τα βάλω πάνω στη σχάρα μου δαμέ, να κρυώσουν και να γίνουν τέλεια. Και να σας δείξω μετά εν τέλος κοφκούνται που είναι έτσι μαλακά. Απλώς πρέπει να τα αφήσουμε να κρυώσουν λίγο. Δαμέ έχω κρύα μπισκότα, τούτα είναι μπισκότα τα οποία ήδη έκαμα. Τα οποία αντιλαμβάνεστε ότι είναι μήνα. Ο λόγος που είναι μήνα είναι γιατί έκαναν επίσης είναι τα δικά μου τα μωρά. Πριν λίγο και είπαμε ότι μάθαν να ξεχωρίζουν τα props που τα μη props. Τούτον είναι ένα μπισκότο από την πίσω μεριά, από την μπροστά μεριά και είναι έτσι, δεν είναι, μες στη μέση είναι έτσι. Τούτον που σας λέω ότι τούτα τα μπισκότα είναι μαστιχωτά, είναι έτσι chewy όπως λέμε, διότι βάλαμε μέσα τη μία κουταλιά golden syrup. Θα φάω, διότι δεν είμαι cookie person.
αλλά είναι τέλεια. Μα τα κάνεις έτσι ρόλα σκολούνα. Λοιπόν, και τώρα να πιάσω ακόμα έναν μπισκότσο τώρα που είχαν την ευκαιρία να κάτσουν έτσι λίγο. Βλέπετε τώρα είναι πιο εύκολο να το χειριστώ και να το βάλω δαμέ, χωρίς να πάθει τίποτε. Αλλά ακόμα είναι μαλακό, δεν μπορώ να το... το μπισκότσο. Βάλω ακόμα ένα. Ουσιαστικά θέλουν έτσι να τα αφήσετε 5-10 λεπτά και ύστερα να τα μετακινήσετε για να βεβαιωθείτε ότι θα κάνετε ζημιά όπως έκανα εγώ εδώ.